Τη χρονιά. Καλημέρα. Ναι, Γεια σας. τώρα το λες. Τι είπατε? Γεια σας. Κλείστε την κυρία. Άσυνα ρε, άσυνα. Όχι, δεν προλαβαίνουμε. Άσυνα, όχι, άσε, μίλα. Μίλα. Ραπτόπουλο. Μίλα, ξυλοθέτα. Σε παρακαλώ. Κυρία μου, δεν προλαβαίνουμε γι' αυτό. Άσε ρε τώρα. Συγγνώμη. Καλά ρε, γελάει. όχι κοπέλα. Κοπέλα δεν έχει, ναι. Στην κουζίνα. Συγγνώμη, αλλά δεν προλάβουμε. Επόμενη Η γραμμή. γυναίκα στην κουζίνα τι λες? Η γυναίκα μου στην κουζίνα. Μαγειρεύει φοβερά. Ο Πάοκ. Δεν μας ενδιαφέρει. Δεν ξέρω. Καλημέρα. Συγγνώμη, κυρία μου. Γιατί την γράφεις εδώ αφού σαν δεν μίλησε? Μετράει σαν ακροάτη. Μετράει σαν ακροάτη που δεν μίλησε. Συγγνώμη, συγγνώμη, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Επειδή έχει πολλούς άντρες από πίσω. Μετά την εκπομπή να τη μιλήσεις, θα μας σε πάρει. Μετά ό,τι θέλει. Τα πάντα όλα πάρει. Έτσι, μετά την εκπομπή, εκτός αέρα. Μπράβο, συγχαρητήρια. Βέβαια, τι τώρα. Καλημέρα. Η γυναίκα σου δεν βλέπετε? Η γυναίκα μου. Δεν βλέπει. Το κακό είναι να ανταλλάξει μια άποψη με μια τηλεθέατρια, δηλαδή. Δεν το Πάνω κατάλαβα. για στα αθλητικά. Ούτε την κόρη μου δεν βγάζω. Με τίποτα. Μα πάρει και δεν στη μάνα σου. Επόμενη, ναι. Καλημέρα. Καλημέρα, φίλε. Να το είδες, είχαμε τόσους άντρες από πίσω. Αν προλάβουμε θα πάρουμε την Άμα τελευταία. βγαίνουν συνέχεια γυναίκες, τα είχαμε. Αυτό είναι άλλο αυτό. Καλημέρα, ναι. Έλα, φίλε, καλημέρα. Γεια σας κύριε. Καλημέρα. Ναι. Λοιπόν, αυτό που λέει η Μερακλειδέας, μ' ακούς? Πολύ καθαρά. Λοιπόν, νιώθω περήφανος που μετά από 18 χρόνια καμπούρα στον Λίγα, τον πρώτο δρόμο από το Περού, που σηκώθηκε και έβγαινε από τον Ηρακλή. Μ' ακούς ή μιλάω στο κινητό τώρα? Περίμενε λίγο, φίλε. Ναι. Βρε Ευγένεια, δεν είπα τίποτα την κουζίνα. Και είπα και κάτι. Είπα κάνεις και καλά φαγιά. Να, με κράζει η γυναίκα μου. Εντάξει, ναι. Έλα, φίλε. Ρεζίλη γίναμε. Ρεζίλη. Τώρα σποτάκι. Ναι. Το YouTube. Έλα, αυτό που λέει. Σιγά φίλε. Από πού πήρε? Από το κινητό της, εντάξει έχει μονάδες. Λέω μήπως πήρε από το σταθερό. Από το σταθερό. Λέγε φίλε, ναι.